Κύριος Σταυρουλάκης έχει το λόγο. Κύριε συνάδελφοι, υπάρχει ένα ανθρώπινο και πολιτικό παράδοξο όχι μόνο στην Ελλάδα, παντού. Κολλάμε με το μυαλό μας σε ένα μονόδρομο, σε μια βεβαιότητα, σε ένα επιθυμητό επίσημο σενάριο, και όταν δεν λειτουργεί το υποκαθιστούμε με την ίδια σιγουριά με ένα άλλο, το οποίο το είχαμε καταγγείλει, το είχαμε δαιμονοποιήσει μόλις πριν λίγο. Παραδείγματος χάρη, ο Τρισέ: ποτέ δεν θα αγοράσω, λέει, ομόλογα χώρα σε κρίση. Αγόρασε 69 δισεκατομμύρια, μπορεί να αγοράσει εκατοντάδες δισεκατομμύρια ομόλογα της Ελλάδας και άλλων περιφερειακών χωρών. Ποτέ δεν το επιτρέπει το Μάστριχτ, δεν μπορούμε να διασώσουμε χώρα, έλεγαν στην Ευρωζώνη. Έκαναν και μηχανισμό, διαρκή μηχανισμό διάσωσης χωρών. Ποτέ το δαιμονοποίησαν. Δεν θα αναδιαρθρώσουμε χρέος, και όμως επίσημα αυτό που δαιμονοποίησαν τον Νοέμβριο το ψήφισαν όλοι οι ηγέτες τώρα το Δεκέμβριο. Υπάρχει λοιπόν, κύριοι συνάδελφοι, ένα κρίσιμο ερώτημα. Ποια πολιτική δύναμη της Βουλής βάσιμα μπορεί να φέρει αντίρρηση στον χρονικό αναπρογραμματισμό του ελληνικού χρέους με εύλογη αλλαγή στα επιτόκια ώστε να είναι βιώσιμη η αποπληρωμή του? Αυτό, κύριοι συνάδελφοι, είναι μια συντεταγμένη, συνενετική και ήπια αναπροσαρμογή του χρέους, την οποία τη δαιμονοποιούμε από αυτό το βήμα και εκπρόσωποι της δικής μου της παράταξης. Αλλά αυτό δεν μας απαλλάσσει από την ευθύνη να ξεφουσκώσουμε εύλογα μια υπερτροφική δημόσια κατανάλωση που στηρίχθηκε στην αντεστραμμένη πυραμίδα με τα δανεικά. Υπάρχει πολιτική δύναμη που να έχει αντίρρηση ότι η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα ή το Ταμείο Διάσωσης πρέπει να συγκεντρώσει όλα τα ομόλογα των προβληματικών χωρών, να απαλλάξει τις τράπεζές μας από το κακό φορτίο, ώστε να μπορούν να δανειστούν και να δανείσουν? Υπάρχει πολιτική δύναμη πλην του ΚΚΕ, που έχει πράγματι μια διακριτή και σεβαστή θέση. Υπάρχει πολιτική δύναμη. Δημοκρατική Συμμαχία, ΣΥΡΙΖΑ, ΠΑΣΟΚ, Λαός, Δημοκρατική Συμμαχία, Νέα Δημοκρατία. Όλοι δέχονται το ευρωομόλογο, δηλαδή μια στρατηγική σημασίας κίνηση, είτε το γενικό είτε το ειδικό αναπτυξιακό, για να επενδύσουμε σε δίκτυα, υποδομές, νερά, σκουπίδια κλπ. Υπάρχει, κύριοι συνάδελφοι, πολιτική δύναμη που βάσιμα θα έχει αντίρρηση στην εξής διαπραγμάτευση το επόμενο κρίσιμο τρίμηνο στην Ευρωζώνη? Πρέπει να πούμε στους εταίρους μας: κύριοι εταίροι, ακόμα και αν κάνουμε τη δημοσιονομική προσαρμογή που λέτε και κάναμε ένα επώδυνο 6%, ακόμα και αν κάνουμε όλες τις διαρθρωτικές αλλαγές, έτσι κι αλλιώς πολλές από αυτές θα τις κάναμε μόνοι μας, ακόμα και τότε υπάρχει ισχυρή πιθανότητα να γλιστρήσουμε στην παγίδα του χρέους, δηλαδή κατά το παλαιό θεώρημα, όσο αγωνιζόμαστε να μειώσουμε το χρέος, τόσο το αυξάνουμε, αν δεν η Ευρωζώνη μας προσφέρει νομισματικά και επενδυτικά αντίβαρα, αν δεν αναπροσαρμόσουμε το χρέος μας, αν δεν κάνουμε πιο ρεαλιστική, κύριοι του Υπουργείου Οικονομικών, την προσαρμογή τη δημοσιονομική της χώρας, αν δεν αναμορφώσουμε το μνημόνιο με τους δανειστές, ώστε να ενισχύσουμε την αναπτυξιακή του διάσταση και την κοινωνική του διάσταση, ιδιαίτερα το θέμα των επενδύσεων δημόσιων και ιδιωτικών. Υπάρχει πολιτική δύναμη που να έχει αντίρρηση σε αυτή την επανατοποθέτηση του ελληνικού ζητήματος στα πλαίσια μιας νέας πολιτικής της Ευρωζώνης? Ποιο είναι το timing, κύριοι συνάδελφοι? Κάποιος, αγαπητέ Σπύρο, μεγάλος, έλεγε κάποτε στις 24 είναι πολύ νωρίς, στις 26 είναι πολύ αργά, στις 25. Η κρίσιμη ημερομηνία, κύριοι συνάδελφοι, είναι το επόμενο τρίμηνο. Ή τώρα, αλλιώς είναι αργά όλα. Ή τώρα, διαφορετικά μην μας λέει η Ευρωζώνη το 2013, δεν υπάρχει 2013. Οι αγορές δεν περιμένουν και το κυριότερο απ' όλα, το μέλλον για αυτές είναι το εδώ και τώρα. Άσε που από το 2013 στο 2015 το δημόσιο χρέος στην Ευρωζώνη θα κλιμακώνεται από τα 24 δισεκατομμύρια στα 42, τρισεκατομμύρια, στα 42 τρισεκατομμύρια. Μας λένε διάφοροι σοφολογιότατοι, όπως ο Ρουμπινέ, αλλά θα έρθει η ανάκαμψη και θα είναι όλα πιο εύκολα. Λάθος, κύριοι συνάδελφοι. Η ανάκαμψη θα αυξήσει τα επιτόκια και θα κάνει δυσκολότερο το διακανονισμό του ελληνικού χρέους
και δυσκολότερη την ανάπτυξη για μας τους περιφερειακούς. Θα μου πείτε ποιο είναι το διαπραγματευτικό όπλο της Ελλάδας? Είναι πολλά. Ένα είναι το υπερόπλο. 1,9 τρισεκατομμύρια ευρώ είναι η έκθεση των ευρωπαϊκών τραπεζών στο χρέος των περιφερειακών χωρών. Μία υδρογονοβόμβα για το χρηματοπιστωτικό σύστημα. Μία υδρογονοβόμβα που μπορεί να ξαναφέρει διπλή βουτιά στην παγκόσμια οικονομία. Θα μου πείτε και ποιος ηγέτης θα προκαλέσει αυτή την δημιουργική κρίση στην Ευρωζώνη? Ποιος θα φέρει αυτό το εύλογο σπρώξιμο στους ηγέτες της Ευρωζώνης? Ποιος θα κάνει αυτό το μικρό επικοδομητικό πραξικόπημα? Υπάρχει ένας, αυτόν ψήφισε ο ελληνικός λαός, ο οποίος, κύριοι συνάδελφοι, σας αρέσει ή δεν σας αρέσει, ή του κάνουμε κριτική δίκαιη ή άδικη, διαθέτει ένα εντυπωσιακό, κύριοι συνάδελφοι, εντυπωσιακό ευρωπαϊκό και διεθνές κύρος, και αυτός πρέπει να τους ψιθυρίσει το αυτί. Χρέος μας, πρόβλημά σας. Αυτός και όλοι μας πρέπει να βρούμε το βενιζελικό ένστικτο, αγαπητοί Ντόρα, των λεπτών ισορροπιών και των λελογισμένων ρήξεων, για να επανατοποθετήσουμε το ελληνικό ζήτημα στα πλαίσια μιας νέας πολιτικής και συστημικής πρωτοβουλίας της Ευρωζώνης. Σε όλη αυτή την προσπάθεια, κύριοι συνάδελφοι, πρέπει να έχουμε ένα πράγμα καθαρό στο μυαλό μας. Στο κακό που μας βρήκε υπάρχει και χειρότερο κακό. Σας ευχαριστώ. Εμείς ευχαριστούμε. Συνεχίζουμε με τον βουλευτή της Νέας Δημοκρατίας, κύριο Ζόη Χρήστο.